Χαίρετε YouTubers. Είμαι ο Σαρδόνιος με το unboxing και την παρουσίαση ενός προϊόντος το οποίο είναι ουσιαστικά ένα ημιτασιόν πληκτρολόγιο Apple. Φυσικά θα ήταν για trolling unboxing, αλλά εμείς σκεφτήκαμε ότι θέλουμε να το κάνουμε unboxing και να το συγκρίνουμε με το αυθεντικό. Όπως βλέπετε είναι Bluetooth, 2,4 GHz, ασύρματο. Βέβαια η εικόνα είναι παρόμοια σχεδόν με τις Apple. Στο πίσω μέρος θα δείτε ότι είναι για πολλές ασύρματες συσκευές. Φυσικά δεν υπάρχει κάποια απώνυμη ονομασία. Στο ανοίξουμε λοιπόν. Και στη συσκευασία, χωρίς τίποτα άλλο συνοδευτικό, είναι το ίδιο το προϊόν. Όπως βλέπετε, μοιάζει πάρα πολύ με το αυθεντικό και έσυ των πλήκτρων. Γι' αυτό είναι σειρά να το συγκρίνουμε με το αυθεντικό. Βλέπετε έχει τη μεγαλύτερη κλίση εδώ. Έχει κάποια πλήκτρα πολύ διαφορετικά. Και φυσικά αυτό που έχει μεγάλη διαφορά είναι το πίσω μέρος. Η υποδοχή για τις μπαταρίες. Μπορείτε να το δείτε και να βγάλετε συμπεράσματα δικά σας. Αυτό είναι το τέλος της παρουσίασης και το unboxing ενός ημιτασιόν Apple Keyboard από τους Maddex Tech, 2 Σαρδόνιος.